45 λεπτά εκπομπής. Λες και το ξέραμε. Τώρα, και λέγαμε να το παίξουμε, αλλά μόλις δεν τον χρόνο να παίξει. Πάμε λοιπόν στο Γιάννη Λάτσιο, τον δράμα του Γιάννη Λάτσιο. Το αγόρι αυτό, αφού του χώρισε, περνάει δύσκολες στιγμές όπως κάθε γέννησε, δεν θα λέμε, σε μια προχωρημένη ηλικία. Αυτό είναι ειδικά για το χρόνο της εκπομπής που είχαμε σήμερα, έτσι. Όσο Θέλω να πω ότι αυτό είναι ένα χτύπημα άδικο κάτω από τη μέση, το ομολογώ. όσο λεπτά, τόσο πιο προχωρημένη είναι η ηλικία. Όσο πέφτει ο χρόνος, τόσο μεγαλώνει η ηλικία του Λάτσιο. Και όσο δεν χτυπάει το τηλέφωνο, τι έχουμε να πούμε ακόμα, δεν ξέρεις. Δείτε το σε τι κατάσταση βρίσκεται. Αυτό είναι κατάνοια, κυρίες και κύριοι. Η λύσα αυτή, αντιτετανικό που λέγαμε λίγο πιο πριν, δηλαδή μην αισθανθεί γυναικεία παρουσία, μην αισθανθεί γυναικείο, ξέρετε, θα δείτε τώρα τι γυναικείο εννοούμε. Έτοιμος, τόσο στερημένο είναι το αγόρι αυτό. Ας ξεκινήσει λίγο το πρώτο βίντεο να μιλάμε από πάνω για να δείτε τι έγινε. Εδώ γίνεται το χορευτικό. Όπως βλέπετε και η Έρικα, η οποία... Έρικα είναι ομολογουμένο σαν καυτό κορίτσι, αφού δίνει δύο χαστούκια στον παρτενέρ της, μετά βγάζει αυτό το φόρεμα, τι είναι αυτό, στίτσα, το έβγαλε ήδη και το πέταξε όπως είδατε πριν και τώρα έχει μείνει το string. Έχει δει το string ο Λάτσιος από εδώ και τα χάνει, κυρίες και κύριοι. Τα χάνει με τη ρακέτα, δεν ξέρει σε ποιο σημείο να την Αλλά το 10-10, έτσι τον είδε. Εννοείται ότι θα έριχνε δεκάρι, αλλά πλέον έχει συγχυστεί, έχει προκληθεί σύγχυση, ήταν καρφωμένος στο string και μπερδεύτηκε. Και μετά δείτε να παίξει πάλι το βίντεο, πήγε γιατί η άλλη πέταξε το φόρεμα και έπεσε το φόρεμα πάνω στην Κρατική Επιτροπή και πήγε η Ζέτα μας να μαζέψει να βάλει μια τάξη στο σκηνικό. Και δείτε εδώ τον άλλον πως θα την έτρωγε στο βίντεο. Βάλτε να παίξει το βίντεο. Είδε να σκαμάς εδώ να μαζέψω λίγο. Λάτσιο, το πήρε σπίτι και πέρασε μια ωραία βραδιά ο Γιάννης και το φόρεμα της Έρικας. 13 πρέπει να τις βάλει. Το κάναμε μικρή, να ομολογήσουμε όλοι το καλό. Κάτι παίρναμε αγκαλιά. Κάτι παίρναμε έτσι.